Τι είναι το χειρότερο πράγμα που μπορείς να πεις σε κηδεία? Να δούμε τις απαντήσεις σας. Να ρωτήσω κάτι. Έχετε Wi-Fi? Εντάξει, ήταν μαλάκας. Φτάνω στο Θεό, το καλύτερο που μου έχει τύχει. Εσύ γι' αυτό στο Τσόφισε γιατί έκανε subscribe στον 2J. You used to call me on my cell phone όταν ήσουν ζωντανός. Oh my god, πέθανε! Ναι! Ελπίζω να μην πέθανε καπλωμένος γιατί θα κλείνει το φέρετρο. Γιατί είμαι σε φέρετρο! Στο προηγούμενο επεισόδιο έκανα το τρομερό λάθος και σας ρώτησα τι θα ήθελες να κάνουν τα κινητά που δεν μπορούν ακόμα να κάνουν. Να δούμε τις απαντήσεις σας. Όταν το βάζεις σε flight mode να βγάζουν όντως φτερά και να πετάνε. Να μην κολλάνε. Δηλαδή ό,τι πατάς να μπαίνει κατευθείαν. Ή απλά πάρε ένα καλό κινητό να κάνει unsubscribe στον 2J. 3J! Έλα ένα λεπτό. Γέλα. Απλά γέλα. Γέλα. Πλάκα. Πήγαινε. Γέλα. Γέλα λίγο. Εντάξει, γέλα πίσω. Αχέζουν χωρίς να σκουπίζονται. Δεν χρειάζομαι smartphone. Έχω Samsung. Το έγραψες λάθος. Galaxy με 4K ανάλυση και 400 εκατοστά μέγεθος. Bitch! Να βγάζει κλανιές που μυρίζουν. Σοβαρά, seriously. Θέλεις το κινητό σου να βγάζει κλανιές που να μυρίζουν. Really? Και τελευταίο, τι θα ήθελες να κάνουν τα κινητά που δεν μπορούν ακόμα να κάνουν? Να παίρνουν τηλέφωνο. Fuck. Μωρό μου, είσαι κενό. Επειδή κενό. Μωρό μου, είσαι ο John. Επειδή μου θυμίζεις λίγο τον John. Μωρό μου, μήπως είσαι ο Τζόκερ? Επειδή σε κοιτάει περίεργα ο Πατμάνας. Άκουσα Τζόκερ! Πού είναι ο Τζόκερ? Μωρό μου, είσαι στακτοπούτα? Επειδή βλέπω αυτό το φόρεμα να εξαφανίζεται τα μεσάνυχτα. Μωρό μου, είσαι. Επειδή εγώ είμαι. Μωρό μου, είσαι ο 2J. Επειδή είσαι θεός. Πού είναι η νίγκα μουσική? Μωρό μου, είσαι από την Αλβανία. Επειδή μου έχεις κλέψει την καρδιά. Μωρό μου, είσαι μαλάκας. Επειδή έκανες sub στον 2J. Εμένα οι subscribers μου μαλάκες. Έχεις πρόβλημα? Στο προηγούμενο επεισόδιο σας ρώτησα τι δώρο θέλετε για τα Χριστούγεννα. Και κάποιοι από εσάς θέλετε παράξενα δώρα. Έναν τετράγωνο για να λέω τα κάλαντα. Βαρέθηκα τα τρίγωνα. Σουβλάκια! Τυπική Ελληνίδα, Ιωάννα. Ένα φλόγοφολό για να κάψω το δέντρο των Χριστουγέννων. Τον Πατμάνα! Θα με κλάσει τα αρχίδια ο Άγιος Βασίλης. Θέλω να βάλεις το comment μου στο βίντεο σου, Φλόρε. Πλάκα. Λοιπόν, αρχικά θέλω τη μάνα σου. Και ένα PS4. Αλλά προτιμώ τη μάνα σου. Τι πρέπει να κάνει κάποιος για να γίνει πετυχημένος YouTuber? Δεν γίνεσαι καλός YouTuber. Γεννιέσαι. Για να γίνει κάποιος πετυχημένος YouTuber πρέπει να μην μοιάζει με τον 2J. Ξέρω, αλλά θα σου πω. Πρέπει να είσαι αστείος και δημιουργικός, γιατί άμα δεν το κάνεις δεν θα είσαι καλός. Πρέπει να είσαι έξυπνος και να έχεις φαντασία, αλλιώς το κάθε βίντεο θα είναι μια βλακεία. Να γίνει πιγκουίνος. Ναι, βλέπω τη λογική σου. Πρέπει να έχεις προσωπικότητα γιατί η εξωτερική εμφάνιση δεν μετράει. Π.χ. 2J. Thank you. Και σας ρώτησα τι στόχο θέλεις να πετύχεις το 2016.
Όταν πάει 11 και 59 και 30 δευτερόλεπτα θα πάω να κατουρίσω και μετά θα λέω ότι κατουρούσα από το 2015 μέχρι το 2016. Στόχος μου για το 2016 είναι να γαμίσω έναν περιστέρι στη μέση της πλατείας Συντάγματος. Κάντο vlog. Πρώτα απ' όλα χρειάζομαι έναν τόξο και βέλη, αλλιώς δεν μπορώ να πετύχω κάποιον στόχο. Έχω βάλει στόχο να αριστεύσω στη ζωή μου και να πάω να σπουδάσω σε κέντρο κλανιάς. Θέλω να συναντήσω τον Τσίτζε από κοντά για να ξεράσω περισσότερο από ό,τι στο YouTube. Στόχος μου που θέλω να πετύχω είναι να καταγγείλω όσους δεν κόβουν αποδείξεις στα παιδιά που λένε τα κάλαντα, γιατί περνάνε αφορολόγητα. Να πάω στη Συρία να βρω τους τσιγανιστές και να τους πω Ιησούς Χριστός νικά και να αυτοανατυχθώ.